Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη μάθημα στο οποίο μιλάω αργά ελληνικά. Σήμερα θα μάθουμε πώς να δίνουμε την έννοια της υπερβολής σε κάτι που λέμε χωρίς να χρησιμοποιούμε τη λέξη πολύ. Ήδη από τα πρώτα μαθήματα ελληνικών μαθαίνουμε την φράση «τι κάνεις» αλλά και πώς να απαντάμε. Και η απάντηση συνήθως είναι «πολύ καλά». Έτσι η λέξη «πολύ» βρίσκεται στο λεξιλόγιό μας ήδη από τα πρώτα μας βήματα στα ελληνικά. Όταν όμως επαναλαμβάνουμε τις ίδιες λέξεις, ο λόγος μας ακούγεται λιγάκι βαρετός. Δεν συμφωνείτε? Επίσης, όσο προχωράτε στη γραμματική, θα καταλάβετε ότι η λέξη πολύ μπορεί να αποδειχτεί εξαιρετικά δύσκολη. Κάποιες φορές την γράφουμε με ένα λάμδα και ύψιλον και άλλες με 2 λάμδα και ήτα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, μπορεί να την συναντήσετε και με 2 λάμδα και όμικρον γιώτα. Έτσι, πολύ λογικά θα αναρωτιέστε ποιο απ' όλα, Γιούλη, είναι το σωστό? Σε αυτό το μάθημα δεν θα μας απασχολήσει τίποτε από αυτά, γιατί θα μάθουμε λέξεις που έχουν μέσα τους την έννοια της υπερβολής και δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε καν τη λέξη πολύ. Όταν κάτι είναι υπερβολικά καθαρό, τότε χρησιμοποιούμε τη λέξη πεντακάθαρο. Δηλαδή, βάζουμε τον αριθμό 5 μπροστά από το επίθετο καθαρός. Για παράδειγμα, το δωμάτιό μου είναι πεντακάθαρο όταν τραβάω τα βίντεο. Επίσης, μπορούμε να πούμε ότι κάτι είναι πολύ καθαρό με το ρήμα αστράφτη. Για παράδειγμα, το μπάνιο μου αστράφτη. Κανονικά, ο ουρανός αστράφτη όταν βρέχει πολύ και ρίχνει κεραυνούς. Χρησιμοποιούμε δηλαδή το ρήμα αστράφτη μεταφορικά για το μπάνιο μας ή για το δωμάτιό μας. Με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να πούμε ότι λάμπουν από καθαριότητα, όπως μία αστραπή. Υπάρχουν πολλές φράσεις στα ελληνικά για να πούμε ότι κάποιος είναι πολύ κουρασμένος. Αν θέλουμε όμως να χρησιμοποιήσουμε μόνο μία λέξη, τότε αυτή είναι η λέξη εξαντλημένος. Για παράδειγμα, μετά από 8 ώρες δουλειάς, γυρνάω στο σπίτι μου εξαντλημένη και για να χαλαρώσω χρειάζομαι ένα πολύ ζεστό μπάνιο ή διαφορετικά ένα καυτό μπάνιο. Όταν κάποιος είναι πολύ ήρεμος,
τότε λέμε ότι είναι γαλήνιος. Για παράδειγμα, η θάλασσα είναι γαλήνια. Συγκεκριμένα και μόνο για τη θάλασσα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εκτός από τη λέξη γαλήνια και ένα ουσιαστικό για να πούμε ότι είναι πολύ ήρεμη χωρίς κύματα. Λέμε ότι η θάλασσα είναι λάδι. Τώρα, όταν κάτι είναι πάρα πολύ αστείο, τότε λέμε ότι είναι ξεκαρδιστικό. Για παράδειγμα, χθες ο αδερφός μου είπε ένα ξεκαρδιστικό ανέκδοτο και γέλαγα όλη μέρα. Τέλος, όταν κάτι είναι πάρα πολύ εύκολο, λέμε ότι είναι παιχνιδάκι. Ενώ όταν κάτι είναι πολύ δύσκολο, λέμε ότι είναι ακατόρθωτο. Το κατόρθωμα είναι μια εξαιρετικά δύσκολη προσπάθεια που όμως στέφεται με επιτυχία. Για παράδειγμα, λέμε τα κατορθώματα του Ηρακλή. Έτσι, όταν κάτι είναι ακατόρθωτο, σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Ελπίζω να σας άρεσε και εάν θέλετε να κάνω ένα βίντεο μόνο για τη λέξη πολύ και πότε τη χρησιμοποιούμε, μπορείτε να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!